Τώρα να κάνουμε, κοιτάξτε, έχω έναν Μιτλάν που η Αντάνια αλλά το προτίθεται μου είναι άδεικτο. Είναι τίποτε, ήταν μεγάλο πράγμα. Έχω ένα άλλο show εφτάντε, πρέπει τώρα να κάνουμε σε ένα κέντια και άδεικτο, πως πρέπει να κάνουμε πράγματα. Εντάξει, μπορεί να μην είναι αγριότητα η ψυχική, αλλά μιλούμε για το δεύτερο μαγουλιά, το δεύτερο μαγουλιά. Έναν έτσι, Απολύτως. Σκέτο. Μέτρο. Και έχω και έναν άλλο καλό νησί, που σημαίνει που είχα 26 δραστή, όψο ευχάριστο, με σέκο πέναντι. Τα μισθούν, δεν είναι σκέφτομαι άλλο και με θέλει, αλλά είναι σαν η